παιχνίδι του κόσμου και του ανθρώπου μέσα από το έργο του Κωνσταντίνου Ντόλια. Θέλω να σας πω ότι σε αυτή την προσπάθεια, σε αυτή την ομιλία να μιλήσω για ένα έργο εικαστικό, να προσπαθήσω να εξαιρέσω δύο πολύ σημαντικούς παράγοντες του εικαστικού έργου. Αυτοί οι δύο παράγοντες είναι ο καλλιτέχνης και ο θεατής. Θα προσπαθήσω δηλαδή να εξαιρέσω από την ομιλία μου τον Κωνσταντίνο και εμένα. Αυτό βέβαια είναι ένα... Αυτό είναι και τον Κωνσταντίνο. Αυτό είναι ένα πράγμα λίγο δύσκολο και όπως αντιλαμβάνεστε αδιανόητο. Ανήκει στην περιοχή του αδιανόητου, δηλαδή του αδυνάτου. Επομένως, αλλά το αδύνατο, επειδή υπάρχει μέσα στον κόσμο και επειδή το προσπαθούμε και το αδιανόητο προσπαθούμε να το αναζητήσουμε αφού δεν μπορούμε να το σκεφτούμε, εγώ θα κάνω αυτή την απόπειρα σήμερα, αλλά με ποια έννοια. Το καλλιτεχνικό έργο είναι προϊόν ενός καλλιτέχνη. Ο καλλιτέχνης αυτός έχει μια πρόθεση όταν το κάνει. Αν τον ρωτήσεις, θα σου πει ότι εγώ είχα αυτή ή την άλλη πρόθεση και καμιά φορά δεν το ομολογεί κιόλας. Σου λέει δεν ξέρω γιατί το κάνω, αυτό είναι προϊόν μιας διαδικασίας. Όταν όμως το έργο του δοθεί στον κόσμο και τελειώσει και πουληθεί και το συναντήσουμε σε έναν άλλο τόπο, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν έχουμε εκεί τον καλλιτέχνη να μας το εξηγήσει. Επομένως, εκ των πραγμάτων, η συνάντησή μας με το έργο τέχνης εξαιρεί τον καλλιτέχνη. Πρέπει δηλαδή τρόποντινά να είμαστε έτοιμοι να το αντιμετωπίσουμε χωρίς αυτό. Αφού αυτό το παραλύει σε μια κατάσταση, ας πούμε, όπου πεθαίνει τον εαυτό του τρόποντινά. Έτσι λοιπόν, δεν έχουμε εκείνη την ώρα μπροστά μας έναν άνθρωπο να αναφερθούμε στο βιογραφικό του, στις αρέσκειες και στις απαρέσκειες του, στο τι έχει σπουδάσει, στο κοινωνικό του στάτους και περιβάλλον, στο ειδικό ρεύμα του ισμού μέσα στο οποίο μπορεί να εγγράφεται και ούτω καθεξής. Αυτός ο άνθρωπος είναι απόν. Και άρα, αν εμείς συναντιόμαστε με τον εργοτέχνη, πρέπει άλλος να υπάρχει ένας άλλος τρόπος να το συναντήσουμε, ίσως ακόμα πιο ουσιαστικός από το να αναφερθούμε στη βιογραφία. Το έργο τέχνης μπορεί να υπολείπεται το προφέσιο του καλλιτέχνη. Μπορεί να μην πετυχαίνει αυτό που θα ήθελε. Μπορεί όμως και να υπερβάλλει, να ξεπερνά τις προσδοκίες του. Να λέει πράγματα που εμείς μπορούμε να διαβάσουμε και που αυτός κάνει δεν φαντάστηκε. Από την άλλη μεριά, επομένως, το έργο έχει τη δική του πορεία. Είναι σαν να πέταξε ένα μπουκάλι σφραγισμένο με ένα πράγμα, γράμμα μέσα, με κάτι, το άφησε στο ποτάμι και το ποτάμι το πήρε και το κύλησε και το οδηγεί σε μια δική του περιπλάνηση. Το έργο έχει τη δική του πορεία. Η δική του. Το δικό του βίο θα διανύσει την πορεία του μέσα από τις σημασίες που θα του αποδώσουν οι θεατές του. Από την άλλη μεριά τώρα, στον αντίποδα του ανθρώπου αυτού, στον αντίποδα δηλαδή μιας απουσίας που είναι ο καλλιτέχνης, εμφανίζεται ο θεατής. Από τον πιο απλό θεατή, όπου θα δει το έργο, έως τον πιο ειδικό, τον κριτικό τέχνης, τον θεωρητικό και ούτω καθεξής. Αυτός είναι πανταχού παρόν. Αυτός είναι ο άλλος πόλος αυτής της αντίθεσης που επίσης θέλω να εξαιρέσω. Είναι ο πανταχού παρόν θεατής, πάντα υπάρχει εκτός, πάντα έχει κάτι να πει και μάλιστα όχι κάτι μόνο έχει να πει, αλλά θέλει και η άποψή του να είναι μια αλήθεια έγκυρη ανάμεσα στις άλλες αλήθειες. Θέλει δηλαδή η άποψή του να είναι μια έτσι εκφορά λόγω αληθείας, η οποία εξαρτάται κάθε φορά λέει από το πρόσωπο ή από το υποκείμενο. Και ενώ η πρώτη πλευρά, η πρώτη ματιά είναι αντικειμενική, ας την πούμε, είναι ο καλλιτέχνης και τύχες στις προθέσεις του, από την άλλη μεριά υπάρχει ένας θεατής που ερμηνεύει κατά το λόγο, κατά το πώς νομίζει. Έχουν όμως όλες αυτές οι εκφορές ερμηνείας από το κάθε θεατή, από τους χιλιάδες θεατές, τα εχέγγυα μιας τεκμηριωμένης μαρτυρίας, έχουν δηλαδή για μας την ίδια σημασία. Τι νόημα δηλαδή θα μπορούσε να είχε για εμένα που είμαι ένας θεατής του έργου το να ακολουθήσω μια λογική ότι και να κάνω μια ανάγνωση μέσα από ένα ειδικό φίλτρο, ας πούμε ότι ο καλλιτέχνης αυτός είναι ένας εξπρεσιονιστής. Αυτό είναι μια κατάταξη η οποία μπορεί να έχει γίνει για κάποιους ειδικούς λόγους, μπορεί οι ειδικοί της τέχνης να συνεννοούνται μεταξύ τους, αλλά για μένα που είμαι ο θεατής, στη συνάντησή μου με το έργο τέχνης, είναι λίγα πράγματα λέει. Παίρνω απόσταση
από το θεατή και τον καλλιτέχνη σημαίνει παίρνω απόσταση από έναν τρόπο ερμηνείας του καλλιτεχνικού έργου, διακρίνοντας δύο τρόπους, να σας δώσω και καταλάβετε. Ο ένας τρόπος είναι όταν να θέλω να πω κάτι, αυτό που θα ήθελα να είναι. Θα ήθελα αυτό το έργο να είναι εξπρεσιονιστικό, γιατί έτσι το διαβάζω μέσα από ένα φίλτρο. Θα ήθελα, έχοντας κάποιες προσδοκίες, αυτό το έργο να αντιστοιχεί σε αυτές τις προσδοκίες. Θα ήθελα αυτό το έργο να αντιστοιχεί σε μια μνήμη θησαυρισμένη μέσα σε μια σύγχρονη περιοχή μου και μέσα από αυτήν να διαβάζω το έργο. Αυτός είναι ο ένας τρόπος να συναντιέσαι με το εργοτέχνης. Ο άλλος που θα σας ενδιαφέρον βέβαια και έχει τη σημασία του, ασφαλώς το αντιλαμβάνεστε. Ο άλλος που θα ήθελα να σας δείξω σήμερα είναι ένας τρόπος του να δει κανείς το εργοτέχνης όπως αυτό είναι. Θα μου πείτε, αυτός ο δεύτερος τρόπος να δεις το εργοτέχνης όπως αυτό είναι και όχι όπως αυτό θα ήθελες να είναι, δεν έχει ένα φίλτρο, δεν το βλέπεις και εσύ από τη δική σου ματιά. Δεν το βλέπεις μέσα από... Πράγματι. Και αυτός που βλέπει το έργο όπως είναι, το βλέπει μέσα από ένα φίλτρο. Η διαφορά είναι, ανάμεσα στην πρώτη και στη δεύτερη εποχή, ότι αυτή η δεύτερη απόπειρα πράγματι βλέπει το έργο όπως είναι. Με ποια έννοια? Δηλαδή, φροντίζει να μην είναι έκεντρος στο έργο, φροντίζει να αναδεικνύει τα σημάδια της συνάντησης και να θέτει αυτές τις αναγνωρίσεις σε κοινή συνομολογία. Δηλαδή, υπό την κρίση των παρισταμένων. Το ουσιαστικό αυτής της πρότασης αληθείας, να την πούμε έτσι, δεν είναι ότι προσπαθεί να αντιστοιχίσει το έργο σε κάποια εξωτερική πραγματικότητα, αλλά είναι ότι προσπαθεί να συναντηθεί με το ίδιο το έργο και να διαβάσει μέσα στο έργο κάτι, εκφέρει μια αλήθεια προσπαθώντας να διατηρήσει το υγιές, ας πούμε, μέρος του έργου και αυτή την αλήθεια την θέτει στη συζήτηση. Και λέει, είναι αυτό έτσι? Και αν είναι έτσι, θα συνομολογηθεί μέσα στους παρισταμένους. Και αυτός θα είναι ο τρόπος να προχωρήσουν μετά να δουν το έργο. Έτσι λοιπόν ξεκινώ τώρα αυτού του είδους, αλλά λέω. Αυτού του είδους την περιδιάβαση στο έργο και λέω. Για να το κάνεις αυτό, πρέπει να έχεις επαφή με τις δύο ακρότητες. Το καλλιτέχνη και το θεατή δεν θα τα χάσει από τα μάτια, δεν μπορείς να τους εξορίσεις τελείως. Όπως δεν μπορείς να εξορίσεις το εγώ σου από τη ζωή, να το αφανίσεις. Μπορείς όμως με έναν τρόπο να το διαχειριστείς. Μπορείς με έναν τρόπο το εγώ σου να το βάλεις πιο στην άκρη, πιο να το ξεπεράσεις, μπορείς να το μεταμορφώσεις με έναν τρόπο. Να το απαλείψεις ποτέ. Έτσι λοιπόν και αυτές οι δύο ακρότητες δεν μπορείς να τις εγκαταλείψεις. Τις έχεις στο νου. Όπως όταν οδηγείς ένα αυτοκίνητο με στη μέση του δρόμου, τα δύο άκρα τα έχεις στο μυαλό σου. Αλλά το θέμα σου είναι να είσαι εσύ μες στον δρόμο. Αυτός ο δρόμος μας ενδιαφέρει. Αλλά είναι κανείς στον δρόμο όταν ευαγγελίζεται τα άκρα. Ας δούμε λοιπόν ένα άκρο. Ο καλλιτέχνης, έτσι όπως τώρα εγώ το αντιλαμβάνομαι στην άκρη του ματιού του, δεν είναι τόσο αυτός που έχει την πρόθεση, ο οποίος είναι αυτός που εγγράφεται σε ένα εικαστικό περιβάλλον, συγκεκριμένο καλλιτεχνικό, ούτε αυτός ο οποίος έχει ένα βιογραφικό τάλι ή βίνα, όλο ότι αυτά πέσουν τη σημασία τους, αλλά είναι ένας κορμός. Το έργο εδώ, που σας δείχνω, λέγεται το δέντρο της ζωής. Το 2015. Τα έργα της συλλογής καλύπτουν 3 χρονιές, 15, 16, 17. Αυτά είναι τα πρώτα. Ίσως και εδώ κανείς πρέπει να ξεκινήσει από αυτό. Ο καλλιτέχνης λοιπόν είναι ένας κορμός, ένας ενδιάμεσος χώρος. Φανταστείτε έναν κορμό δέντρου, του οποίου οι ρίζες είναι μέσα στο έδαφος και τραβά τους χυμούς. Ο κορμός, και μετά γίνεται κλαδιά, φύλλα και λουλούδια, και δεν γίνεται πάλι ρίζες. Οι χυμοί σαν να μεταμορφώνονται και να γίνονται. Ο καλλιτέχνης είναι αυτός ο ενδιάμεσος χώρος. Είναι αυτός μέσα από τον οποίο παίρνουν τα πράγματα και μεταμορφώνονται σε κάτι άλλο. Και παίρνουν ένα σχήμα, παίρνουν μια μορφή. Δεν είμαι εγώ που μιλώ, όπως λέει στην Καινή Δίκη, δεν είμαι εγώ που μιλώ, είναι ο πατέρας μου που μιλά μέσα από μένα. Μια άλλη δηλαδή φωνή έρχεται, την οποία συλλαμβάνει όχι κατά ανάγκη με λογικούς λόγους, κυρίως όχι. Γι' αυτό και ίσως δεν μπορεί να μιλήσει ακριβώς για αυτό που κάνει. Το θέμα είναι ότι το κάνει. Το
θέμα είναι ότι το κάνει αυτό, ότι περνάει δηλαδή κάτι από μέσα του και το εκφέρει. Αυτή είναι η σημασία ενός ενδιαμέσου χώρου κορμού, μέσα από τον οποίο περνάνε τα πράγματα. Είναι σαν μια μάσκα ελληνορωμαϊκού θεάτρου, persona, δια του οποίου σώνα, ήχος, διότι το ήχος, αυτός ο ενδιάμεσος χώρος της μάσκας, δια του οποίου περνούν τα πράγματα. Ένας κορμός, μέσα από τον οποίο έρχονται τα πράγματα και εκφέρονται με έναν τρόπο. Νομίζω ότι αυτό είναι τόσο καθαρό εδώ, στο έργο αυτό, που λέγεται το δέντρο της ζωής. Στην ουσία το έργο αυτό λέει, να, αυτός είμαι εγώ, ο καλλιτέχνης. Ένας κορμός, το κάτω μέρος βλέπετε ότι είναι πιο κοντά στη γη, το πάνω, πιο κοντά στον ουρανό. Οι ενέργειες πώς κυλούν από πάνω προς τα κάτω και σχηματίζουν αυτό που ονομάζει το δέντρο της ζωής. Είναι αυτή η εικόνα ενός καλλιτέχνη, για το οποίο εκφέρεται κάτι, τα μηνύματα ενός κόσμου. Το λέγατε, κύριε Πέτρα. Σιγά σιγά, μπορείτε. Ωραία. Αυτός λοιπόν ο κόσμος της συνεχούς ροής, ναι, θα κινηθούμε γρήγορα, της ροής της συνεχούς, είναι ταυτόχρονα ένας κόσμος της αποσπασματικότητας. Δηλαδή, το ερώτημα του εκ του προκριστού ήταν το εξής, το ερώτημα της ροϊκότητας. Αυτός ο κόσμος, εμείς δηλαδή που είμαστε κομμάτι του κόσμου, είναι ένας κόσμος ενωτός ή ένας κόσμος πληθυντικός. Είναι ένα ή πολλά πράγματα. Όπως αντιλαμβάνεστε, ο κόσμος είναι ενιαίος και πολλαπλός ταυτόχρονα, και αν έχει κάτι στη βάση του, αυτή είναι η πολλαπλότητα. Βλέπετε εδώ πώς αυτός ο κόσμος, αυτός ο πίνακας έχει τίτλο παγκοσμιοποίηση. Βλέπετε όμως πώς αυτός ο κόσμος συντίθεται από επιμέρους κόσμους, οι οποίοι όμως συνέχονται με ένα κρυφό δίκτυο, σαν να τα ενώνει, να ενώνει αυτούς τους κόσμους. Σαν να είναι οι κόσμοι πολλαπλοί και ταυτόχρονα να επικοινωνούν και τα κέντρα τους, σημάδια μέσα, κάποια σημάδια φωτεινόδια βγάζω, κέντρα, αρχές, δεν ξέρω τι, διάσπαρτα μέσα τους, ενώ το κέντρο του κόσμου, το ίδιο το κέντρο όλων των παιχνιδιών του κόσμου, μας διαφεύγει. Στους πίνακες εδώ περιγράφεται ακριβώς αυτό. Ελάτε, περάστε σε αυτό το χώρο. Ελάτε πιο εδώ, ελάτε εδώ στην εδώ, για να φτιάξουν όλα του. Ελάτε. Λοιπόν. Ελάτε. Αυτός τώρα ο κόσμος της ακατάπαυσης ροής, ο κόσμος που οι κόσμοι του συνέχονται, κοιτάξτε, μέσα σε αυτόν διαδραματίζουν τα παιχνίδια της ζωής, τα παιχνίδια του κόσμου όμως. Τα παιχνίδια του κόσμου και τα παιχνίδια του ανθρώπου. Γιατί ο άνθρωπος είναι παιχνίδι του κόσμου, μέρος του κόσμου. Και επομένως και αυτός παίζει μέσα στον κόσμο εμπεζόμενος από τα παιχνίδια του κόσμου. Αν υπάρχει κάποιο έλλειμμα στη σχέση του ανθρώπου με τον κόσμο, είναι ακριβώς πώς συναντιέται το παιχνίδι του κόσμου με το παιχνίδι του ανθρώπου. Και αν αυτό το πράγμα το δει κανείς και μπορέσει να το αναγνώσει, έστω και παιδικά σε ένα λογοτέχνη, αυτό είναι πολύ σημαντικό για τη ζωή μας. Γιατί η τέχνη έχει σημασία για τη ζωή μας. Αυτά τα παιχνίδια του κόσμου είναι παιχνίδια παράλληλα. Είναι παιχνίδια τα οποία διαμορφώνονται, ξεδιπλώνονται ταυτόχρονα. Ανοίγονται. Αν δηλαδή, κοιτάξτε εδώ ένα είδος εξεικόνησης αυτών των παιχνιδιών του κόσμου, σε αυτό το δίπλωμα. Το δίπλωμα, το οποίο έγινε τυχαία, γιατί ο Κωνσταντίνος δεν νομίζω ότι έγινε σκόπιμα. Είχε στείλει τετάρα και ενώθηκαν. Υπάρχει και σκοπιμότητα που υπάρχει αυτή η γραμμή. Συνήθως είναι οι πρακτικοί λόγοι που γίνεται ένα έργο βιβλικό. Βλέπετε. Είχα αυτά τα. Ενώ εγώ αυτό, όπως μπορώ να το δω, μου αρέσει που αυτή η ανάγνωση
αυτή η εξοικόνηση γίνεται σε δύο επίπεδα, είναι σαν να λέει ότι υπάρχει ένα στοιχείο διακοπής μέσα στον κόσμο. Αυτό το στοιχείο της διακοπής είναι ένα πολύ δυνατό στοιχείο του κόσμου, το οποίο θα σας το δείξω σε άλλους πίνακες. Στο ξεπερνώ, εδώ αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία να δει κανείς είναι το ότι οι κόσμοι, είτε αν δεχτώ ότι πώς διαμορφώνεται, σαν να διαμορφώνεται μεταξύ συμβάντων. Δηλαδή, δέστε αυτές τις άσπρες γραμμές, μία, δεύτερη, τρίτη γραμμή. Αυτές οι φωτεινές γραμμές που διαμορφώνουν μια περιοχή, δεύτερη περιοχή, τρίτη περιοχή, ξεδιπλώνουν κόσμους ταυτόχρονα, είναι σαν αυτές οι γραμμές να αποτελούν συμβάντα και μεταξύ τους, δέστε ο χρόνος, δέστε η κίνηση, δέστε τι τα ενώνει. Τα ενώνει μια γραμμή, μια διάθεση, η οποία δεν είναι μια στιγμή, αλλά μάλλον είναι ένας χώρος, χρόνος του ανάμεσα. Γιατί αυτό άλλωστε δεν συμβαίνει στα γεγονότα της ζωής. Έχουμε ένα σημείο, δεύτερο σημείο, τρίτο σημείο, και σαν και φυσαρμόνικα ξεδιπλώνεται ο κόσμος. Και ανάμεσα λειτουργούν πράγματα. Αυτό είναι ο κόσμος, το παιχνίδι του ξεδιπλώνεται. Ο κόσμος ξετυλίγεται. Αυτό είναι μια άλλη εκδοχή της αρχικής ροής που σας είπα πριν. Ας σας πω λίγο πιο θερμένα. Όταν ξετυλίγεται, αυτός ο πίνακας δεν είναι κρεμασμένος και ξετυλίγεται, έχουμε δει τους δύο πίνακες αυτούς μέσα τυπωμένους. Ναι, θέλεις να τους φέρω. Αν έχεις την καλοσύνη, αυτός ο κόσμος όταν ξετυλίγεται δηλαδή, κάθε κόσμος ξετυλίγεται από ένα κέντρο και ανοίγεται και ξαπλώνει και οι γραμμές του είναι γραμμές διακοπής και κάτι σημαίνει αυτή η διακοπή, κάτι συμβαίνει σε αυτή τη διακοπή. Μπορείτε να δέχεστε αυτό, αντί να σας... Και πίσω από αυτό, το κάνετε μια από και πίσω από αυτό να πάει αυτό μετά. Και πίσω από αυτή τη διακοπή, αν αυτός είναι ένας κόσμος ή ένα σχήμα ή μια σκέψη ή ένα απόσπασμα του κόσμου στη λίγη, οτιδήποτε κάνει αυτό, και αν διαμορφώνεται μέσα από μια τέτοια διάθεση εξάπλωσης, αυτά στον επόμενο πίνακα που γυρίζει είναι πολλά. Είναι πολλά. Και αυτός ο πίνακας λέγεται ορίζοντας συμβάντων. Ο δεύτερος. Αν λοιπόν αυτό το συμβάν, αυτός ο κόσμος συμβάν, από κάπου αναδύεται, δέστε αυτό το σχήμα, τώρα είναι στη θέση αυτή. Αυτό το ίδιο που είδαμε πριν στην περιοχή εδώ, το ίδιο, πολλά τώρα τέτοια, βρίσκονται εδώ. Επομένως, δέστε πώς τα συμβάνει της ζωής έρχονται από ένα βάθος και πώς εξαφανίζονται, πώς έρχονται από εκεί, από το βάθος και πώς έρχονται και πέφτουν και χάνονται. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ο κόσμος, αυτός ο κόσμος της ακατάπαυστης ροής, είναι ένας κόσμος ο οποίος εμφανίζεται και εξαφανίζεται ταυτόχρονα. Είναι σαν την ώρα που εγώ υπάρχω και γεννιέμαι και υπάρχω και γεννιόνται νέα κύτταρα στο σώμα μου, κάποια άλλα πεθαίνω. Ένα συμβάν, ότι σαν ο θάνατος και η ζωή είναι μαζί, σαν να είναι δύο ταυτόχρονα πράγματα. Να μην είναι δύο πράγματα σε αντίθεση. Εμφάνιση, εξαφάνιση. Παρουσίαση, απόσταση. Ταυτόχρονα. Όλα τα παιχνίδια της ζωής, όλα τα συμβάντα του κόσμου, έτσι είναι ο κόσμος στο παιχνίδι του. Και τώρα, όπως αντιλαμβάνεστε, μιλάω για το παιχνίδι του κόσμου, μέσα από το έργο, είναι παιχνίδια εμφάνισης και εξαφάνισης. Έρχεσαι από εδώ, πάω εδώ. Όλα όπως τώρα αυτά τα παιχνίδια της εμφάνισης και της εξαφάνισης είναι παιχνίδια που συμβαίνουν στον χρόνο. Έτσι. Στον χρόνο. Αυτός ο χρόνος τι είναι? Ο χρόνος. Ο κόσμος είναι χρόνο. Όπως λέει ο Πλάτωνας στο βιβλίο, ότι την ώρα που εμφανίστηκε ο κόσμος, εμφανίστηκε και ο χρόνος.
Ο Πλάτωνας δεν παίρνει θέση για ότι είναι ο χρόνος. Το αφήνει έτσι, είναι τέωρο. Τον ενδιαφέρει ότι είναι κομμάτι του κόσμου. Είναι σαν να λέει ότι ο κόσμος είναι χρονωμένος. Τέλος. Εμείς όμως έχουμε μια αντίληψη για τον χρόνο. Είτε το καταλαβαίνουμε όπως το μετράμε, λέμε από εδώ μέχρι εκεί είναι ένα μέτρο, όπως είναι εγώ, και να κάνω, ένα λεπτό. Το ίδιο είναι ένα μέτρο, ένα λεπτό. Σύμφωνα, είναι ο χρόνος 36 ώρες, ο μετρημένος, ας το πούμε, ο αντικειμενικός χρόνος. Αλλά όταν εγώ είμαι εδώ και κάθομαι και η ώρα περνά, αλλά εγώ δεν το καταλαβαίνω, μπορώ αυτό το χρόνο να το βιώσω σαν μικρό ή μεγάλο. Ναι. Αυτός είναι ένας βιωμένος χρόνος, ένας υποκειμενικός χρόνος. Και έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε από μια αντίληψη του χρόνου σαν μέτρηση, ο Αριστοτέλης δεν είναι μέτρηση της κίνησης, προχωρήσαμε σε χρόνους πιο εσωτερικούς, πιο βιωμένους, σκέψη του Πλωτίνου με τέτοια. Πήγαμε σε άλλους δρόμους, έχουμε τώρα μια μεγάλη αντίληψη του χρόνου, πολύ ενδιαφέρουσα. Και πού καταλήγει αυτή η αντίληψη? Αυτό το έργο λέγεται ταξίδι στον χρόνο. Τι είναι ο χρόνος τελικά? Ποιο είναι το ερώτημα που μας απασχολεί σήμερα? Αυτός είναι ένας χρόνος βιωμένος? Είναι ένας χρόνος μετρημένος? Τίποτα από αυτά. Τι είναι όμως? Βλέπετε μια κίνηση ροής, μια ροϊκότητα αυτών των γραμμών. Ωραία, αυτό το ερώτημα μας απασχολεί σήμερα για τον χρόνο, καθώς το παιχνίδι του κόσμου ξεκινείται έτσι όπως σας είπα, είναι τι είναι αυτός ο χρόνος που κάνει τον χρόνο το βιωμένο ή τον χρόνο το αντικειμενικό να είναι χρόνος. Τι είναι ο χρόνος δηλαδή στην καρδιά του χρόνου, που επιτρέπει τον χρόνο να βιωθεί υποκειμενικά, γιατί αυτός είναι ένας υποκειμενικός χρόνος, δεν υπάρχει. Αυτός ο χρόνος ο αντικειμενικός, ο μετρήσιμος ή ο χρόνος της βιωμένος είναι ένας χρόνος ανύπαρκτος. Δεν υπάρχει, είναι στον άνθρωπο. Αυτό όμως που υπάρχει μέσα στον κόσμο σε χρόνος δεν είναι επομένως αυτό, είναι κάτι άλλο. Είναι μια ροή που οδηγεί τα πράγματα στη φθορά. Αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι τα πράγματα πεθαίνουν και ξαναγεννιόνται. Εν χρόνο. Έτσι δεν είναι? Αυτός ο χρόνος είναι αυτή η ροή. Αυτό είναι αυτό. Με έναν τρόπο. Αυτό μας δίνει. Αυτή τη χρονικότητα και όχι τον χρόνο μέσα στον κόσμο τον έγχρωμο. Γι' αυτός ο χρόνος. Να πω κάτι τώρα, πολύ σύντομα. Αν δεν υπήρχε ζωή, θα υπήρχε χρόνος. Αν δεν υπήρχε ο κόσμος, δεν υπήρχε χρόνος. Αυτή λοιπόν η χρονικότητα τώρα, αυτή η ροϊκότητα, που εδώ βλέπετε είναι μια κίνηση πολλαπλών ενός πράγματος και πολλών ταυτόχρονα. Σύμφωνοι? Κοιτάξτε, από κάτω υπάρχει ένα πεδίο το οποίο είναι ομοιογενές. Υποδηλώνεται ένα πεδίο ομοιογενές μέσα στο οποίο εγγράφεται αυτή η ροή. Σωστά? Αυτό θα πει μια ροή μέσα στον κόσμο. Γιατί ο κόσμος είναι ένα πανδιαπερατό υπόβαθρο. Είναι ένα όλα τίποτα μέσα στο οποίο αυτή η κίνηση είναι η ροϊκότητα, η χρονικότητα. Άρα καταλήγοντας, είμαστε πως ξεκίνησα το παιχνίδι του κόσμου, όσο το βλέπω στο έργο. Ποια είναι δηλαδή η πρόταση εδώ για τον κόσμο, με έναν τρόπο? Είναι εδώ, για το μυαλό. Σύμφωνα. Ο άνθρωπος λοιπόν τώρα μέσα στον κόσμο, απόστατα του κόσμου και μέρος του, παίζει τα δικά του παιχνίδια, τα οποία είναι επίσης πολλαπλά, παιχνίδια κάθε είδους. Παιχνίδια εσωτερικά, παιχνίδια εξωτερικά, παιχνίδια ψυχολογικά, παιχνίδια διάφορα. Τα οποία βλέπετε στον πίνακα αυτό εξεικονίζονται με έναν ανάλογο τρόπο όπως εξεικονίζονται τα παιχνίδια του κόσμου που σας έδειξα στον πίνακα αυτό. Αλλά υπάρχει μια διαφορά από τον ο άνθρωπος μήνυση του κόσμου, αλλά αφού είναι κομμάτι του, λογικά τα παιχνίδια του πρέπει να παρακολουθούν τα παιχνίδια του κόσμου. Υπάρχει όμως μια διαφορά ανάμεσα σε αυτόν τον πίνακα και σε αυτόν τον πίνακα. Και η διαφορά ποια είναι? Ότι αυτές οι γραμμές Πάμε δίπλα. τώρα δεν θέλω να πω από εκεί τώρα γι' αυτό.
Αυτές οι γραμμές, αν έχετε την καλοσύνη, ναι. 2 δευτερόλεπτα. Ψυχία για τον κόσμο του Κώστα. Αυτές οι γραμμές που συγκροτούν αυτόν τον κόσμο είναι γραμμές που διακόπτονται. Αν προσέξετε εδώ, οι γραμμές από το ένα χρώμα περνάνε στο άλλο με μια διακοπή. Τα ανθρώπινα παιχνίδια του μυαλού, τα παιχνίδια της σκέψης, είναι ακατάστατα, ακατάπαυστα και διακρίνονται από μια ασυνέχεια μάλλον, παρά από μια συνέχεια. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν λίγο τώρα αυτά τα παιχνίδια του μυαλού, αυτά τα παιχνίδια του ανθρώπινου μυαλού. Το κάτω έχει και ορισμένα κέντρα, σύμφωνοι. Παρατηρείτε ότι ό,τι βλέπετε εδώ, το ίδιο πράγμα πηγαίνει εδώ, αλλά σαν να κουτσώνει και μετά γυρίζει εδώ και πάει κάτω και εξαφανίζεται κλπ. Σύμφωνοι. Αυτό το κομμάτι του έργου θα το έλεγα ένα οργανωμένο κομμάτι. Δεν συμφωνείτε. Έχει ένα κέντρο, υπάρχει μια. Σύμφωνοι, υπάρχει μια οργάνωση. Αντίθετα, το κάτω κομμάτι, το υπόβαθρο μέσα στο οποίο αυτά τα κέντρα εγγράφονται, είναι κομμάτι που είναι πιο χαοτικό. Δέστε πώς μόνο ένας άνθρωπος και ένα κινητό τηλέφωνο μπορεί να φέρει χάος στην τάξη. Πόση τάξη για το χάος δεν υπάρχουν. Για να σας εξηγήσω το πίνακα τώρα. Ας πούμε ότι τι θα μπορούσε να είναι μια τέτοια εξεικόνηση. Ο τίτλος είναι «Υποσυνείδητα μηνύματα». Τι θα μπορούσε να είναι σε σχέση με τα παιχνίδια του μυαλού για τα οποία συζητάμε. Λοιπόν, να πω αλλιώς. Εγώ μπαίνω σε ένα μπαρ. Είμαι σε ένα μπαρ, μπαίνω σε ένα μπαρ. Την ώρα που μπαίνω και κοιτώ, μια κοπέλα βλέπω πέρα εκεί και μου αρέσει. Τη βλέπω που κάθεται. Τρέχω λοιπόν γρήγορα προς το μπαρ. Είναι ο μπάρμαν, φτάνω στον πάγκο, η κοπέλα κάθεται στον πάγκο, πλησιάζω. Και λέω, ζέστη, ησυχία δεν μπορεί κανείς να έχει αυτή τη στιγμή, καμιά στιγμή δεν μπορεί να έχει ησυχία. Πάντα ένα νερό. Γυρίζω την κοπέλα και λέω, ούτε ένα νερό δεν μπορεί να πιει κανείς έτσι εύκολα. Πρέπει, Μα γιατί το λέτε αυτό, μου λέει αυτή. Μα το λέω γιατί να τώρα, ξέρετε, ήμουν εκεί. Μα πού είστε, να έκανα μια ομιλία και είστε κάτι ομιλίες. Ναι, λέω, μα αυτό. Αντιλαμβάνεστε ότι εγώ το σκοπό μου το πέτυχα. Έχω ρίξει μια γέφυρα στην κοπέλα και αρχίζω και κουβεντιάζω. Για να μπορέσω να το κάνω όμως αυτό, χρησιμοποίησα ένα σχήμα χαοτικό. Αυτό το χαοτικό, ακατάστατο σχήμα μέσα στο οποίο εισήλθα και το έκανα μέρος της παράστασης, είναι ένα κομμάτι του οργανωμένου σχεδίου μου. Από την άποψη λοιπόν αυτή, το χάος και η τάξη δεν είναι δύο πράγματα που τόσο πολύ αντιδιαστέλλονται. Δεν είναι δύο πράγματα ξεχωριστά, τα οποία μπορεί να βάλει κανείς το ένα εδώ και το άλλο να βάλει κανείς εκεί. Είναι δύο πράγματα που υπάρχουν μαζί. Κατά τον ίδιο τρόπο, το μυαλό διακρίνεται από μια ασυνείδητη περιοχή, ας πούμε, εγγραφών, τον οποίο ασύνειδο αυτό χώρο προσπαθεί να τον μετατρέψει σε ευανάγνωστα σύμβολα. Αυτό είναι το παιχνίδι του μυαλού όσον αφορά αυτό που ονομάζουμε ασύνειδο και συνειδητό μέρος. Δεν πρόκειται δηλαδή για δύο περιοχές που η μία. Δεν πρόκειται για δύο περιοχές που η μία είναι εδώ και άλλη εκεί, αλλά για δύο περιοχές που υπάρχουν ταυτόχρονα σε κάθε παρουσία του ανθρώπου. Σε κάθε δηλαδή ενεργείμά μας, το συνειδητό, ασύνειδο, διαδικτυακό, πιο περίπλοκο, πιο χαοτικό κομμάτι συνυπάρχει με ένα κομμάτι οργανωμένο, το οποίο προσπαθεί αυτό το ακατάστατο, ας πούμε, το ροών, για το οποίο μιλήσαμε στο παιχνίδι του κόσμου, θυμάστε, να το μετατρέψει σε ένα οργανωμένο. Αυτό άλλωστε είναι ένα μάνταλα της Ανατολής. Αυτό είναι ένα σχέδιο, μια τακτοποίηση, μια οργάνωση του κόσμου. Και αυτό, αν το δείτε και το ψάξετε, δηλαδή κατά κανόνα, συνηφαίνει και συνδιαλέγει, βάζει λέει σε συζήτηση, σε συνδιαλλαγή, δύο πολύ σημαντικές δυνάμεις. Και η μία δύναμη είναι αυτή που περιγράφεται πάντοτε από αυτό που είναι πιο κεντρικό και που περιέχει, αυτό που ενοποιεί, αυτό που λένε θηλυκή αρχή με την λόγια, και αυτό που είναι πιο αποσπασματικό στην ενότητά του, δηλαδή έχει χαρακτηριστικό εκπρόσωπο, πώς είναι τα φιλαράκια μιας παπαγωνάς, μιας μαργαρίτας, πώς είναι τα δάχτυλα του χεριού μου. Βλέπετε το αρσενικό κομμάτι του χεριού μου. Ναι.
Αυτό, το αποσυμματικό, το φιλικό μέρος του χεριού μου, αυτό που έχει τα δάχτυλα που περνούν μέσα εδώ, είναι κρυμμένα μέσα σε ένα θηλυκό κομμάτι. Βλέπετε το αρσενικό κομμάτι σαν μια ενοποιημένη αποσπασματικότητα, πως είναι χιλιάδες σπερματοζωάρια. Αυτό εννοώ. Αυτό είναι σαν ένα οάριο. Βλέπετε το ίδιο πράγμα, βλέπετε μια πιο συγκροτημένη περιοχή και μια περιοχή αποσπασμάτων. Και το χέρι μου πιάνει με τις δύο αρχές ταυτόχρονα. Δύο αρχές που αλλάζουν τα σημάδια τους και που η μία χάνεται στην άλλη. Γιατί μια ενοποιημένη αρχή μπορεί να περιέχει μέσα αποσπάσματα, αλλά να είναι κρυμμένα. Εδώ τα αποσπάσματα γίνονται πιο εμφανή και τελικά μέσα από περιοχές οργάνωσης αυτών των δύο πραγμάτων συγκροτείται ο άνθρωπος που προσπαθεί να φέρει μια τάξη, να κινηθεί από τη συγκέντρωση στην εξάπτωση, από την υποδοχή στη δίσδυση και να καταλάβει τι παίζει τέλος πάντων μέσα σε αυτό το χαοτικό πράγμα. Για να το καταλάβει αυτό, τι κάνει. Κάνει το έτσι. Πιάνει αυτόν τον χώρο και τον περνάει, σαν να τον περνάει, αφού ο κάτω χώρος είναι ο χώρος της ασύνειδης ζωής, πιάνει αυτόν τον χώρο, τον γυρίζει μέσα στο οργανωμένο και ταυτόχρονα μέσα από το περνά και σαν το σφίγγει να το περνάει για να το κατευθύνει σε ένα πράγμα. Αυτό το να κατευθύνω όλο αυτό το πράγμα στο εδώ και τώρα λέγεται συνείδηση. Αν δείξω τι τίτλο έχει εδώ, ασυνείδητο. Ναι, ασυνείδητο είναι αυτό, αλλά αυτό το οργανωμένο έχει ένα μορφή όπου προσπαθεί να διοχετευτεί κάπου. Αυτή η διοχέτευση, αυτό το κρατάει. Αντιλαμβάνεστε τι θέλω να πω. Λέω ότι βλέπω μια κοπέλα. Βλέπω ένα ποτήρι κρασί. Το κρατώ. Πρώτα το κοιτώ. Αυτό λέγεται αίσθηση. Μετά μέσα στο μυαλό μου δημιουργείται ένα αίσθημα. Αυτό που λέμε feeling. Είναι ναι ή όχι. Το δέχομαι ή το απορρίπτω. Μετά συμβαίνει ένα είδος αντίληψης. Δηλαδή μνήμες από το παρελθόν, από τον κάτω χώρο τραβιόνται και λένε «Α, μου θυμίζει αυτή την κοπέλα που τότε με είχα περάσει όμορφα, το κρασί το έχω ξαναπιεί». Στη βάση αυτή δημιουργείται ένα συναίσθημα, δηλαδή το θέλω. Και τέλος, έχετε η συνείδηση και ένα coordination όλα αυτά και όλα αυτά τα υπόγεια μηνύματα, συνειδητά και συνείδητα τα παίρνει και τα διοχετεύει. Θα την παντρευτώ. Θα της κάνω πρώτα ζυγάμου. Αντιλαμβάνεστε, παίρνω μια απόφαση. Θα το πιω το κρασί. Αυτό είναι αυτό. Μέσα στο σύμπαν αυτό. Μέσα στο σύμπαν αυτό. Μέσα στο σύμπαν. Το πιο αυτό είναι. Αυτό είναι αυτό. Το σύμπαν μπορεί να είναι και ο νους. Το σύμπαν είναι όλα αυτά. Τώρα είμαι στο παιχνίδι του ανθρώπου. Πριν μιλούσα για το παιχνίδι του κόσμου. Μετά θα πω και θα τελειώσω ποια είναι η διέστηση. Λοιπόν, μέσα λοιπόν σε αυτό το παιχνίδι κόσμου και ανθρώπου. Πες τις 4 πλήρες. Ελάτε. Με μια σειρά κατάρτιση. Πού θέλω δηλαδή να την πάω δουλειά. Που βλέπω ότι η δουλειά με πάρει εδώ. Που βλέπω ότι με οδηγεί. Τι αυτό εδώ. Ελάτε. Περιμένετε εκεί να γυρίσουν. Θα δούμε. Λοιπόν, Τελειώσω. εκεί θα τελειώσω σε εσάς. Λοιπόν, πού με πάει λοιπόν αυτή η ιστορία. Λέστε αυτό. Στην καρδιά του κόσμου. Στην καρδιά του παιχνιδιού του κόσμου. Στην καρδιά του παιχνιδιού του ανθρώπου που είναι κομμάτι του κόσμου. Έτσι. Τι είναι αυτό που ελοχεύει, τι υπάρχει εκεί. Υπάρχει το αντιθέτο. Βάστε τα αντίθετα. Εγώ θα το πω διαφορετικά. Υπάρχει μια σύγκρουση. Γιατί όταν ο Ηράκλειος λέει ο πόλεμος πατήρ πάντο, αυτό δεν εννοεί ότι λέγεται πόλεμο. Δεν είναι τόσο αγγελής. Άλλο εννοεί. Υπάρχουν τα αντίθετα. Για να μπορούμε να καταλάβουμε, να δώσουμε μια διέξοδο, να περάσω τώρα στο τρίτο κομμάτι της ομιλίας μου. Το παιχνίδι του κόσμου, το παιχνίδι του ανθρώπου, so what? Τι για μας, Τι αυτά τα παιχνίδια. Ένα, η σύγκρουση. Τι τα αντίθετα. Μια νέα σκέψη για τα αντίθετα του κόσμου. Για αυτά που καθώς ο Τίνερας λέγεται δεσμής όνομος. Συντίθεται. Ωραία. Πώς θα διαβάσουμε αυτή την αντίθεση
στην καρδιά του παιχνιδιού και του ενίγματος του κόσμου και του ανθρώπου και του ενίγματος της συνάντησής τους. Πέστε εδώ και εσείς. Τι θέλω να πω. Είναι αυτό το ένα σώμα. Σύμφωνα. Το καταλαβαίνουμε γιατί είναι το έργο μέσα στο καλλιτέχνη, όταν εκφράζεται, παίρνει σχήμα, παίρνει χρώμα, παίρνει τονικότητα. Βλέπετε τους τόνους, το σχήμα, το χρώμα. Η τονικότητα δεν μας μπλέκει, είναι το χρώμα, το κοινό που αυτό και η κατεύθυνση που λέμε ότι αυτό είναι ένα. Και αυτό είναι ένα άλλο. Αυτό είναι ένα ή πολλά. Είναι ένα πολλά. Είπαμε πριν. Σωστά. Αυτό είναι ένα πολλά. Ο δεσμός τους, η σχέση τους, είναι μια σχέση αντιθέτων. Ναι, με μια έννοια. Αλλά με μια άλλη έννοια είναι μια σχέση ομοιοτήτων. Γιατί να πω όμοιο ή καθερμένη. Γιατί ενώ αυτό είναι το διεισδύον, αυτό βέβαια είναι το υποδεχόμενο, σωστό αυτό, ανήκουν σε αυτές τις αρχές που σας έλεγα πριν, απ' την άλλη όμως μεριά, η αντίθεσή τους δεν είναι τόσο αντιθετική, δεν είναι τόσο αντίπαλα, μπορεί να είναι και συμπληρωματικά. Έτσι λοιπόν, τα αντίθετα δεν είναι κατά ανάγκη αντίπαλα, ούτε η ανομοιότητά τους, η αντιθετικότητά τους, κατά ανάγκη είναι μια αντίθεση που στερείται ομοιότητας. Η σύγκρουση στην καρδιά του κόσμου και του ανθρώπου πρέπει να διαβάζεται με αυτόν τον τρόπο. Με έναν τρόπο που ξεπερνά δηλαδή τις παραδοσιακές αντιθέσεις. Που δεν βλέπει τα πράγματα σαν εντελώς αντίθετα ή σε εντελώς όμοια, χωρίς να χάνει τα σημάδια της ομοιότητας και της διαφοράς. Ωραία. Με αυτή την προϋπόθεση βέβαια, κανείς μπορεί να δει την ανατομία αυτής της σχέσης. Μπορεί δηλαδή να δει, δέστε τώρα, όταν χάνεται η σαφήνεια των δύο σωμάτων και μόνο η ροή υποδηλώνει ότι τα σημάδια του ενός μπορεί να είναι στον άλλον. Όπως δηλαδή μια γυναίκα μπορεί να έχει σημάδι και να έχει πλευρά αρσενικότητας και να ομοιάζει τον άντρα, ένας άντρας έχει πλευρά θηλυκότητας. Και δεν υπάρχει μια πλευρά αντρική χωρίς να έχει θηλυκά στοιχεία. Δεν υπάρχει ποτέ ισχυρή δυσδυτικότητα. Δεν μπορώ δηλαδή εγώ να διεμβολήσω τη σκέψη σας αν δεν μπορώ να σας υποδεχτώ με έναν τρόπο. Αυτή η ικανότητα υποδοχής είναι μια θηλυκή πλευρά που χαρακτηρίζει το σώμα που θα λέγαμε αντρικό. Όπως αντίστοιχα και στη γυναίκα. Επομένως, το διάβασμα θηλυκού αρσενικού, ας πούμε, η σύγκρουση στο πεδίο αυτό, δεν μπορεί να γίνει με τους παραδοσιακούς όρους των ρόλων, ας πούμε, των χωρισμένων ή των λειτουργιών των απολύτων. Αλλά πρέπει να υπάρχει σαφήνεια στο ότι είναι άντρας, τι είναι γυναίκα, τι είναι θηλυκό, τι είναι αρσενικό και να βλέπετε το παιχνίδι αυτό. Αυτό είναι στο οποίο καλούμαστε σήμερα. Έτσι λοιπόν τώρα, ερχόμαστε εδώ. Όλη αυτή η ιστορία κόσμου και ανθρώπου πού θα καταλήξει, πού θέλει να καταλήξει, ποιο είναι δηλαδή το θέμα του. Ο άνθρωπος προσπαθεί να διαβάσει το παιχνίδι του κόσμου. Προσπαθεί να εγγραφεί σε αυτό. Το ερώτημα παραμένει πάντα ανοιχτό. Τι είναι τέλος πάντων αυτό που οδηγεί τον ειδίπολα εδώ, στην πιτροκτονία, στην πατροκτονία, στην αιμομηξία, τι τον οδηγεί. Είναι κάτι που αυτό δεν ξέρει, είναι κάτι που του συμβαίνει επειδή ο ίδιος εγγράφεται σε μια πράξη, είναι κάτι που είναι κληρονομημένο από τη μοίρα, είναι επειδή δηλαδή είμαστε μέσα στο παιχνίδι του κόσμου, μέσα στο οποίο εγγραφόμαστε, είναι επειδή εμείς συμμετέχουμε με έναν τρόπο. Αντιλαμβάνεστε, αυτό είναι ένα προαιώνιο ερώτημα. Ο άνθρωπος αναζητά ένα παράθυρο, ένα άνοιγμα. Σε αυτό το έργο λέγεται ανατροπή. Ένα άνοιγμα να μπορέσει όλο αυτό το πολυσχηδές του μυαλού και του κόσμου να το περάσει μέσα από ένα άνοιγμα, μέσα από ένα ξέφωτο. Καταλαβαίνετε τι είναι ένα ξέφωτο. Είναι ένας χώρος, όταν είσαι μέσα στο δάσος, όπου είναι μέσα στο δάσος, παραμένει μέσα στο δάσος, είναι νύχτα, το δάσος είναι σκοτεινό, τα κλαδιά πυκνά, δεν μπορείς να προσανατολιστείς, είναι δύσκολο να ξεφύγεις,
Αλλά όταν δεις αυτό το ξέφωτο, ακόμα και τη νύχτα, αυτό το μέρος του δάσους φωτίζεται διαφορετικά μες στη νύχτα του δάσους. Αυτή η περιοχή, η οποία είναι μια περιοχή ομοιογένειας, είναι μια περιοχή φωτεινότητας, είναι απαραίτητο να βρεθεί για να σταθείς. Είναι μια περιοχή που θα περάσεις εκεί και μετά μπορείς να προχωρήσεις για περαιτέρω διερευνήσεις. Μια περιοχή λοιπόν ξέφωτου είναι απαραίτητη σε αυτή την πορεία της αντιμετώπισης του ενίγματος. Πού θα δοθούν όμως οι λύσεις? Τέτοιου είδους επωφελείς διανοίξεις. Δηλαδή, η περιοχή της διάνοιξης, βλέπετε πως πάει και ανοίγει και βγαίνει κάτι το οποίο δεν είναι της τάξης του γραμμικού, ας πούμε, να μιλήσω με εικαστικούς όρους. Είναι της τάξης του πιο ζωγραφικού. Έχει είναι άλλου τύπου η εικονογράφηση εδώ, από τη ροή, τη γραμμική εδώ, ή τη ροή που έρχεται εδώ και συλλέγονται σε μια ωριακή περιοχή, η οποία διαρριγνύεται. Σωστά. Οι περιοχές των επωφελών διαφκάσεων, εκεί που βγαίνει το φρούτο, εκεί που βγαίνει το απάβγασμα της σκέψης, εκεί που όχι, δεν είναι που με στείνει, είναι εκεί που, καταλάβατε, είναι σαν στην παραλία και να είναι μια κοπέλα. Και να σηκώνει την κοπέλα και να πάει να κάνει μια βόλτα, να πρέπει να γυρίσει, να είναι μόνη της. Και πω, δεν θέλει. Μα σε θέλει, γι' αυτό φεύγει, για να γυρίσει έτσι. Εσύ βλέπεις ότι φεύγει, δηλαδή επιστρέφει. Δεν μπορεί να δεις αυτό. Μόνο αν εγκατασταθεί σε αυτή την περιοχή της διάδρασης, καταλάβατε, μπορεί να υπάρξει μια άνθηση, ένα απάβγασμα. Και εδώ, βέβαια, και τελειώνω με αυτό. Η όλη αυτή η περιοχή μπορεί να παίρνει πιο μεγάλο χαρακτήρα, να μεγαλώνει και να γίνεται μια, ας πούμε, περιοχή, ας την πούμε, χαράς. Να δούμε τον τίτλο αυτό. Πώς λέγεται ο τίτλος? Ναι, εκρήξεις χαράς. Εκρήξεις χαράς. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά ήταν να σας πω.